Οι επόμενες ώρες θα είναι και πλέον κρίσιμες για να δούμε πού το πάει η Άγκυρα. Και αυτό διότι αφού ολοκλήρωσε μία πορεία το Rus Race από τη μία πλευρά, από την ανατολική μέχρι και τη δυτική της παράνομης τουρκικής Ναύτεξ, έχει στρίψει και κάνει ακριβώς το αντίθετο δρομολόγιο. Έτσι λοιπόν θα δούμε εάν θα συνεχίσει αυτή την τακτική. Αυτό το μοτίβο κίνησης που θέλοντας να σαρώσει όλο τον βυθό εκεί στην περιοχή της Ναύτεξ ή θα φύγει από την περιοχή. Ευελπιστούν εδώ από το Πεντάγωνο ότι αυτό θα συμβεί, ότι τελικά θα καταλάβουν την αιμάτωση αυτό που κάνουν και ότι κάποια στιγμή θα αποχωρήσει το Rus Race μόλις ολοκληρώσει και αυτή την διαδρομή, η οποία αναμένεται να ολοκληρωθεί αργά σήμερα το απόγευμα. Τώρα, από εκεί και πέρα, το πολεμικό μας ναυτικό είναι δίπλα τους, παρακολουθεί στενά τις κινήσεις του τουρκικού ερευνητικού, το οποίο παραμένει σε σφιχτό κλειό από τουρκικά πολεμικά πλοία. Να πούμε πω ότι έχει ποντισμένα τα καλώδια. Από το πολεμικό ναυτικό μας διαβεβαιώνουν ότι δεν γίνεται να κάνει έρευνες, τόσο διότι υπάρχει πάρα πολύ θόρυβος που ενοχλεί τις έρευνες αυτές, αλλά και για το γεγονός ότι δεν έχει απλώσει μεγάλο μήκος καλωδιών. Έτσι λοιπόν, οι επόμενες ώρες θα δείξουν πού το πάει η Άγκυρα. Να πούμε πάντως ότι και χθες είχαμε πολλές παραβιάσεις στο Αιγαίο. Είχαμε 45 παραβιάσεις και μάλιστα 3 εμπλοκές με τα τουρκικά μαχητικά σε μια προσπάθεια που κάνουν οι Τούρκοι να εντοπίσουν τα ελληνικά υποβρύχια. Επίσης, να σας πω ότι έγινε χθες και το Συμβούλιο Άμυνας εδώ στο Πεντάγωνο υπό τον Νίκο Παναγιωτόπουλο, τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας, όπου αναλύθηκαν μαζί με τους αρχηγούς όλες τις τελευταίες εξελίξεις και τα σχέδια.